θέμα σημαντικό που προέκυψε μέσα στην εβδομάδα, αλλά στον οριμαχδό των εξελίξεων που είχαμε στα ενεργειακά κυρίως, μάλλον καλύφθηκε, δεν σχολιάστηκε όσο θα έπρεπε, ή μάλλον σχολιάστηκε στην Ελλάδα τουλάχιστον από μερίδα του κομμάτου της αριστεράς και πρώην πρωθυπουργών όπως ο Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος εξέφρασε μεγάλη χαρά έτσι, για αυτό το γεγονός. Μιλάμε για την εκλογή για πρώτη φορά, ίσως στην ιστορία των ΗΠΑ, νομίζω, στην ιστορία των ΗΠΑ, μουσουλμάνου δημάρχου στη μεγαλύτερη πόλη των ΗΠΑ, που είναι η Νέα Υόρκη. Και τι σημαίνει αυτό? Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και θα το συζητήσουμε με τον καλό φίλο, τον Χρήστο τον Αργυρίου, τον διεθνολόγο και ηθικό συνεργάτη του Ιδρύματος Στράτφορντ. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα σας και σε εσάς τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν και στα παιδιά στο κοντρόλ. Να σου πω, έχω δίκιο καταρχήν ότι είναι ο πρώτος μουσουλμάνος δήμαρχος στην ιστορία των ΗΠΑ? Νομίζω ναι. Ναι, για το Μαγδανή. Και πολύ σωστά το συνδύασες. Σωστά. Έχεις δίκιο και πολύ σωστά το συνδύασες και με άλλους πολιτικούς όπως με τον Αλέξη Τσίπρα και θα εξηγήσω αργότερα πιο κάτω στην ανάλυση μου γιατί. Ναι, μεν είναι πολύ ενδιαφέροντα τα θέματα των στρατηγικής και γεωστρατηγικής της συμφωνίας των ΗΠΑ με την Ελλάδα για τα ενεργειακά. Αυτά τα είχαμε αναφέρει πολύ πιο πριν, αλλά εξίσου σημαντικό για την πορεία της πολιτικής στις ΗΠΑ αλλά και κατ' επέκταση στον υπόλοιπο κόσμο είναι και η εκλογή Μαμντανή στη Νέα Υόρκη και θα εξηγήσω τώρα γιατί. Ωραία. Τι έγινε τώρα λοιπόν και βγήκε? Πού πάτησε ο Μαμντανή και βγήκε και κέρδισε? Σωστή ερώτηση. Πρέπει να το δούμε μέσα από ένα γεωπολιτικό και κοινωνιολογικό πλαίσιο. Καταρχάς υπήρχε το ξεκίνημα στο Λονδίνο με το Σαντίκ Καν. Το δήμαρχο λες άνοιξε πρώτο στο δρόμο πακιστανικής καταγωγής του Λονδίνου. Στο Λονδίνο. Ναι. Μπράβο. Άνοιξε το δρόμο για μεγάλες δυτικές πόλεις που εκλέγουν μουσουλμάνους δημάρχους ως σύμβολα πολυπολιτισμικής επιτυχίας. Αυτό είναι το αφήγημα το καινούριο. Πολυπολιτισμική επιτυχία για ενσωμάτωση. Ναι, ενσωμάτωση. Γιατί όπως είπα και με τον Ντόναλντ Τραμπ αυτό είχε ένα πολύ μεγάλο φρένο. Τώρα λοιπόν κάπως πρέπει και οι δημοκρατικοί να επαναφέρουν στις ράγες αυτό το σύστημα που προσπαθούν να προάγουν. Και κατ' επέκταση και στη Δυτική Ευρώπη, σε εμάς εδώ. Αυτό έχει όμως και σημείο έντασης γύρω από την πολιτική ταυτότητα όσων το βάζουν στην πολιτική σκηνή, των πολιτικών, των κομμάτων και όσων μέλλον του εκλογικού σώματος. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή λες για τους δημοκρατικούς, είναι το σύνολο των δημοκρατικών ευχαριστημένοι με αυτή την εξέλιξη? Όχι, όχι, δεν είναι. Δεν είναι, θα το εξηγήσω λίγο μετά. Το πάω λίγο. Έχω φτιάξει μια ραχοκοκαλιά και προσπαθώ ένα σκελετό και προσπαθώ να τον ακολουθήσω για να καταλάβει. Συγγνώμη τώρα, μπαίνω σφίνα, αλλά ξέρεις, επειδή βλέπω διαβάζω τις εξελίξεις από εκεί και τις αναλύσεις, βλέπω ότι υπάρχει μια ενόχληση. Δεν είναι όλοι τόσο ευχαριστημένοι. Υπάρχει. Όλοι όχι. Αλλά είναι μια προσπάθεια των δημοκρατικών από κάποιους καινούργιους πολιτικούς να αλλάξουν σελίδα και εκεί. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουν, γιατί δεν έχουν καταλάβει και αυτοί όπως και ο Ντόναλντ Τραμπ ότι πίσω από αυτούς τις πολιτικές, τις καινούργιες, πίσω από τη νέα σελίδα που θέλει να βγάλει ο καθένας, υπάρχει ένα κράτος το οποίο έχει ως κύριο σκοπό να κρατήσει την Αμερική στην ηγέτιδα θέση που έχει έως τώρα. Αν λοιπόν αυτοί όλοι θεωρήσουν ότι θα έρθουν σε κόντρα με το κράτος, το βαθύ κράτος των ΗΠΑ, θα το καταλάβουν αργότερα το αποτέλεσμα. Αν και είναι πασιφανές, αυτοί θα το καταλάβουν αργότερα. Για να συνεχίσω λοιπόν τώρα αυτό που λέγαμε, στη Νέα Υόρκη, αν λάβουμε ως παράδειγμα τη ρητορική του νέου δημάρχου, που αναφέρεται σε προοδευτικούς ή ακτιβιστές μουσουλμάνους και πολιτικούς, το μήνυμα περί ενότητας, όπως είπε, των φυλών, ακούγεται επιφανειακά συμφιλιωτικό, κατά τη δική μου άποψη. Διότι ο υπότονος για κάποιο πεπαιδευμένο αυτή όπως το δικό μου μπορεί να φαίνεται ιδεολογικός ή αντιπαραθετικός. Ανάλογα με το πλαίσιο στο οποίο το θέτει ο ίδιος. Δεν αφορά δηλαδή τόσο τη θρησκεία, γιατί λέμε πρώτος μουσουλμάνος, δεν αφορά όμως τόσο τη θρησκεία, όσο το πώς η προοδευτική πολιτική χρησιμοποιεί την ταυτότητα για να ασκήσει ηθική επιρροή. Δεν πάμε στη θρησκευτική επιρροή, πάμε πλέον στην ηθική επιρροή. Ναι, στο ηθικό πλεονέκτημα, όπως λέγανε παλιά. Θα το πούμε επιρροή τώρα. Επιρροή, ναι. Να το πούμε επιρροή. Ναι, μερικές βασικές δυναμικές λοιπόν είναι η συμβολική πολιτική. Η εκλογή μουσουλμάνου δημάρχου σε μια δυτική μητρόπολη όπως είναι η Νέα Υόρκη.
Πρόσεξε τώρα τι αντίκτυπο μπορεί να έχει μετά την 11η Σεπτεμβρίου. Την 11η Σεπτεμβρίου την έχουμε ξεχάσει, που έχει ένα τεράστιο συμβολισμό για τους Νεοϊορκέζους. Συχνά χρησιμοποιείται για να προβληθεί στο εξωτερικό η εικόνα της ηθικής προόδου και της ηγεσίας στην πολυπολιτισμικότητα ορισμένων, όπως προείπες εσύ, μέσα από τους δημοκρατικούς, που δεν αρέσει σε όλους. Το δεύτερο είναι το διατλαντικό σήμα. Το Λονδίνο ναι μεν έδειξε το δρόμο, τα δυτικά κόμματα λοιπόν αντλούν συχνά πολιτισμικά πρότυπα το ένα από το άλλο, συμπαρασύρονται δηλαδή. Όπως η προσέγγιση των εργατικών στο Ηνωμένο Βασίλειο για την πολιτισμικότητα επηρέασε τους δημοκρατικούς. Σε πόλεις όπως είναι η Νέα Υόρκη τώρα, η Μινεάπολη και το Ντιτρόιτ. Έχουμε τρίτον τη διπλή ρητορική. Η ρητορική τύπου Μαμπτανή γίνεται πιο επιθετική. Συνήθως απευθύνεται στη δική του εκλογική βάση, δηλαδή μετανάστες, προοδευτικούς, αντισυστημικούς. Ανέφερε στην ομιλία του πόσα κράτη μεταναστών τα οποία είναι εκεί και τελευταίους στους Νεοϊορκέζους, και όχι σε κεντρώους ψηφοφόρους, τους οποίους το κόμμα θέλει να στραφεί μετά τη μεγάλη ήττα από τους Ρεπουμπλικανούς. Είναι λοιπόν μια επίδειξη αλληλεγγύης και όχι μια προσπάθεια γεφύρωσης. Γι' αυτό και είπα τα όσα είπε είναι προσχηματικά. Υπάρχει δηλαδή μια υποβόσκουσα ένταση. Και ο ίδιος είπε, ανοίξτε τον ήχο. Turn the volume up. Αυτό ακριβώς είναι που ενοχλεί μια μεγάλη μερίδα των δημοκρατικών. Αυτό που είπες. Μπράβο. Δεν μπορείς να κάνεις άνοιγμα στο κέντρο. Δεν μπορείς να κάνεις άνοιγμα στο κέντρο κατά βάση σε μετριοπαθείς ψηφοφόρους, όπως είναι οι ψηφοφόροι του κέντρου που δηλώνουν κεντρώοι, με αυτή τη ρητορική. Δεν μπορείς. Όχι. Γι' αυτό δεν μπορείς. Όχι. Γι' αυτό και λέω ότι οι ομιλίες περί ενότητας συχνά καταλήγουν να τονίζουν τις διαφορές, γιατί επικεντρώνονται στη φυλή και στην αδικία που αυτή η φυλή, η μειονότητα, οι μετανάστες αυτοί βιώνουν. Δεν επικεντρώνεται όμως στην κοινή πολιτιακή ταυτότητα που είπε όλοι οι Νεοϊορκέζοι μαζί. Πώς θα είναι όλοι οι Νεοϊορκέζοι μαζί? Δεν μπορεί να είναι και τα δύο. Ο τόνος λοιπόν που χρησιμοποίησε ήταν καθαρά συγκρουσιακός και όχι εννοητικός. Η εκλογή λοιπόν από μόνη της ήταν αναμενόμενη, αν υποθέσουμε ότι όπως και έπεσαν μέσα οι δημοσκοπήσεις. Ο τρόπος όμως άσκησης της ηγεσίας του θα κριθεί αν θα εξελιχθεί σε ένα μοντέλο τύπου Λονδίνου, μεταξύ της ισορροπίας ταυτοτήτων των μειονοτήτων, ή σε ένα πείραμα που εγώ αυτό πιστεύω ότι είναι πείραμα πολλωμένης συμβολικής πολιτικής. Αν το δούμε λοιπόν αυτό στο ευρύτερο πλαίσιο της πολιτισμικής στρατηγικής των Ισλαμικών κοινοτήτων στην Ευρώπη και πλέον και στις Ηνωμένες Πολιτείες με τον Μαμντανί, συνδέουμε την εκλογή του με το γαλλικό μοντέλο άμυνας του Μακρόν απέναντι στην πυραμιδική διείσδυση που είχαμε αναφέρει στο δελτίο, εγώ είχα αναφέρει στο δελτίο σας πριν από αρκετούς μήνες. Τι είναι αυτή η στρατηγική διείσδυση? Όπως είχαμε αναφέρει, ξαναλέω για όσους θυμούνται, έχουμε τη βάση της πυραμίδας, το μεσαίο στρώμα και την κορυφή. Στη βάση έχουμε τη θρησκευτική κοινότητα, πολιτιστική συλλογή, τζαμιά, ΜΚΟ, εκπαιδευτικά δίκτυα. Στο μεσαίο στρώμα, τοπικοί παράγοντες, αιρετοί που εκλέγονται, εκπρόσωποι όπως είναι τώρα ο Μαμντανί, εκπρόσωποι κοινοτήτων. Στην κορυφή τη βρίσκουμε όμως πολιτικούς με θεσμική ισχύ που προβάλλουν μια μετριοπαθή κοσμική εικόνα, αλλά ενσωματώνουν τα πολιτισμικά αιτήματα της βάσης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβει ο κόσμος και το έχουμε και εμείς εδώ στην Ελλάδα. Ναι, μεν αλληλεγγύη, αλλά πώς αλληλεγγύη αν δεν εκλεγώ? Άρα πώς θα εκλεγώ? Θα πάω πάλι στη βάση. Και θα χρησιμοποιήσω λοιπόν τις θρησκευτικές μειονότητες να σωματώσω πολιτισμικά αιτήματα βάση. Μπράβο. Αυτό λοιπόν είναι κάτι πολύ και μπράβο σε όποιον σε αυτό που ήθελε να κάνει, μπράβο εννοώ, γιατί δεν ενώνει τον κόσμο, αυτό διχάζει. Είναι ένα πολύ ευφυές μοντέλο, ευφυέστατο πολιτικό μοντέλο. Δεν εμφανίζει το θρησκευτικό κίνημα, αλλά ως πολιτισμική εκπροσώπηση μειονοτήτων, όπως έχουμε και εμείς εδώ. Ναι. Ενώ σταδιακά διαμορφώνει πολιτική ταυτότητα για τους θεσμούς. Οπότε έχουμε την αντίδραση Μακρόν μετά το 2020, που έβαλε μια ομάδα να κοιτάξει πώς θα ανασχέσει αυτή την πολιτική και έβαλε τον όρο Ισλαμικός αποσχισμός. Με την πολιτική αυτή λοιπόν τι προσπαθεί να κάνει? Να κόψει τη χρηματοδότηση τζαμιών από το εξωτερικό. Το βάζω σε παραλληλισμό με τα όσα είπε ο Τραμπ, που είπε ότι ίσως διακόψει και τη ροή των χρημάτων προς τη Νέα Υόρκη. Και το παραλληλίζω με τον Μακρόν που προσπάθησε να διακόψει τη χρηματοδότηση τζαμιών από το εξωτερικό. Κυρίως Τουρκία και Κατάρ. Επαναλαμβάνω τις χώρες που προσπαθεί να κόψει τη χρηματοδότηση ο Μακρόν. Τουρκία και Κατάρ. Για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι σημαίνει. Τουρκία και Κατάρ, μάλλον για να τα βάλω στην οικονομική σειρά.
ως οικονομικός συντάκτης. Κατάρ και Τουρκία, γιατί κατά τα ψέματα, η πηγή των χρημάτων είναι το Κατάρ. Η Τουρκία κατά κύριο λόγο κάνει τον ενδιάμεσο, τον μπάνκερ, τον τραπεζίτη. Σύμφωνα. Ναι, Κατάρ και Τουρκία. Μπράβο. Προσπαθεί λοιπόν τώρα τι να κάνει, να περιορίσει τη δράση. Στην ουσία χρηματοδοτούν, αν μου επιτρέψεις, δεν ξέρω αν είναι δόκιμος ο όρος, αλλά έτσι μου ήρθε στο μυαλό τώρα αυτή τη στιγμή που σας ακούω. Στην ουσία εδώ και χρόνια χρηματοδοτούν τον κεκαλυμμένο μουσουλμανικό, πολιτιστικό και θρησκευτικό επεκτατισμό. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Ο κόσμος όταν πάει να ψηφίσει δεν το καταλαβαίνει εκείνη την ώρα. Όπως και οι οπαδοί του που πήγαν στην νικηφόρα ομιλία, στην νικητήρια ομιλία του τέλος πάντων, η πρώτη ομιλία μετά την νίκη του, που πανηγύριζαν από κάτω ενώ επί της ουσίας τους έλεγε ότι για άλλα μου ψηφίσατε, άλλα σας λέω. Αλλά δεν το καταλάβαιναν. Γιατί αν υποθέσουμε ότι χρησιμοποιήσουμε μια λέξη, τώρα βέβαια δεν ξέρω αν είναι δόκιμη, μανιάτικη, αυτοί που τον χειροκρότησαν από κάτω ήταν κατά τους μανιάτες γούδελα. Να περιορίσει τώρα προσπαθεί. Τι να πω. Άμα δεν καταλαβαίνει ο κόσμος, γι' αυτό και παρασύρεται. Ναι. Να περιορίσει τώρα λοιπόν, επανέρχομαι στην πολιτική του Μακρόν, την οποία προσπαθεί να ακολουθήσει και ο Ντόναλντ Τραμπ. Να περιορίσει τη δράση πολιτιστικών οργανώσεων που λειτουργούν ως πολιτικά λόμπι, που έχουν αρκετά στις ΗΠΑ. Να ενσωματώσει τις μουσουλμανικές κοινότητες μέσω της εκπαίδευσης, που δεν μπορούν να σωματωθούν όλοι φυσικά, και ελέγχου των ημάμιδων. Ναι. Και ελέγχου των ημάμιδων. Όχι ανεξέλεγκτα όλα. Όχι. Η προσέγγιση του λοιπόν είναι κρατιστική και συγκεντρωτική εν αντιθέσει με των ΗΠΑ. Ακριβώς επειδή το Παρίσι πρώτο είδε ότι η πυραμίδα αυτή αποδυναμώνει το ενιαίο κοσμικό κράτος. Ο Μαμτανί λοιπόν στη Νέα Υόρκη δεν είναι ένα μεμονωμένο γεγονός. Είναι η πρώτη πραγματική απόδειξη ότι το μοντέλο αυτό αρχίζει και μεταφυτεύεται στις ΗΠΑ από την Ευρώπη. Αλλά έχει με αμερικανικό περιτύλιγμα. Ξεκάθαρα. Η ιστορική λοιπόν φράση. Ιστορική, τέλος πάντων, επειδή ήταν η πρώτη του νίκη, το λέω, και η ρητορική του, ας το πούμε καλύτερα, περί unity of races, δηλαδή την ενότητα μάλλον των φυλών, είναι ξεκάθαρα προσχηματική. Γιατί απευθύνεται καταρχάς σε διαφορετικές ομάδες που έχουν μεταξύ τους κοινωνική και πολιτισμική τριβή. Είπε να βγούμε στον δρόμο μουσουλμάνοι και Εβραίοι μαζί. Πώς θα βγούμε μαζί, να κάνουμε τι? Μουσουλμάνοι και Εβραίοι μαζί, αγκαλιά, χέρι-χέρι, δεν γίνεται. Έκανε και το κάλεσμα στους Εβραίους στις Νέες Υόρκες. Γι' αυτό και λέω ότι είναι προσχηματικό. Και θα το συνδυάσω με αυτό που είπες προηγουμένως, περί πόσοι τον θέλουν και πόσοι όχι εντός του κόμματος. Αποσιωπά το θρησκευτικό στοιχείο πίσω από τη νέα ταυτότητα. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Προωθεί μια ταυτοτική πολιτική που μετατρέπει το θρήσκευμα, το ξαναβαφτίζει, δηλαδή είναι απίστευτο αυτό. Αποθρησκοποιούν, να πω έτσι μια λέξη καινούρια, το θρήσκευμα. Σε παράγοντα πολιτικής αντιπροσώπευσης. Δεν βάζει τον εαυτό του σαν θρησκευτικό ηγέτη, δεν μπορεί. Τον βάζει όμως ως πολιτικό αντιπρόσωπο. Αυτό είναι πραγματικά η προβιά στο λύκο. Το κρίσιμο σημείο λοιπόν τώρα είναι η θεσμική διαφορά. Γιατί ανέφερα και τη Γαλλία προηγουμένως, αλλά η Γαλλία είναι κοσμική και συγκεντρωτική, ενώ είναι ΗΠΑ πλουραλιστικές και αποκεντρωμένες λόγω του ομοσπονδού κράτους. Όπου λοιπόν η Γαλλία φοβάται τον αποσχισμό στις ΗΠΑ βλέπουν ένταξη, όπως είπε τώρα ο καινούριος δήμαρχος. Το αποτέλεσμα όμως αυτό, η δημιουργία δηλαδή πολιτικής επιρροής μέσω θρησκευτικής ταυτότητας, είναι το ίδιο. Βέβαια. Το ίδιο προσπαθούν να κάνουν οι μουσουλμανίτες στην Ευρώπη ή στις ΗΠΑ. Και θέλω να πω εδώ πέρα ότι ο Μαμντανί είναι για μένα, επειδή έβαλα και τη θρησκεία μέσα, την οποία δεν τη χρησιμοποιούν ως λέξη και τη χρησιμοποιούν ως αντιπροσώπευση μειονοτήτων, ενώ επί της ουσίας είναι αυτό η θρησκεία. Ο Μαμντανί λοιπόν είναι ο Μάλκομ Εξ της εποχής των hashtags. Δεν είναι ο νέος Μάλκομ Εξ, ναι. Γιατί έχουν και διαφορές. Ναι. Ναι, είμαι πολύ προσεκτικός σε αυτά που λέω και το έχω μελετήσει πολύ για να το αναφέρω. Δεν είναι ο νέος Μάλκομ Εξ, έχουν μεγάλες διαφορές. Έχουν και κοινά, αλλά έχουν και διαφορές. Είναι όμως ο Μάλκομ Εξ της εποχής των hashtags, της υπεραπλούστευσης των ενιών. Ναι. Δηλαδή, συμβολίζει μια μεταμοντέρνα εκδοχή της ρητορικής της μειονότητας, χωρίς να απειλεί ευθέως το σύστημα. Διότι παλεύει μέσα από αυτό, ανήκει στο σύστημα, ανήκει στην πολιτική, εν αντιθέσει με τον Μάλκομ Εξ. Αλλά επιδιώκοντας να αλλάξει, και εδώ ερχόμαστε σε αυτό που είπα προηγουμένως, επιδιώκοντας όμως εκ των έσω να το αλλάξει αυτό. Γι' αυτό και δεν άρεσε στους δημοκρατικούς. Δηλαδή, η ρητορική που χρησιμοποίησε στην πρώτη του ομιλία ήταν προεδρικού διαμετρήματος. Είπε έρχομαι για να θέσω υποψηφιότητα για πρόεδρος. Ακόμα δεν βγήκε δήμαρχος. Και δεν έχουμε δει και τα έργα του. Για ενότητα των...
Το είπα κιόλας, είμαι πολύ νέος, αλλά δεν θα πάει τώρα. Απλά το προεμήνυσε. Όχι, δεν έχουμε δει και τα έργα του σαν δήμαρχος. Περίμενε, γιατί έχει τάξει λαγούς με πετραχίλια απ' την άλλη. Δηλαδή, εντάξει. Τώρα τι θα μπορέσει να κάνει κι αυτός, θα το δει στην συνέχεια. Μίλησε για ενότητα των φύλων, των τάξεων και των θρησκειών. Ναι. Που είναι πολύ σημαντικό. Μίλησε για μια Αμερική που οφείλει να επαναπροσδιορίσει τη θέση της στον κόσμο. Ενώ είναι δήμαρχος. Ναι. Και νεοεκλεγής. Μίλησε για νέα γενιά ηγεσίας, όπως λέγαμε προηγουμένως, που δεν χρωστά σε κανένα κατεστημένο. Αυτές είναι ρητορικές. Μπράβο. Αυτές είναι ρητορικές φόρμες προεδρικής αφήγησης, προεδρικού αφηγήματος, προεδρικής αφήγησης. Δηλαδή δεν είναι δημοτικού έρετου, πώς να πω, δεν είναι δημάρχου. Αυτές λοιπόν, επειδή θυμάμαι πολύ καλά τι συμβαίνει στις ΗΠΑ, ασχολούμαι πολύ με την πολιτική εκεί, γιατί η ειδικότητά μου είναι και οι σχέσεις Ευρώπης ΗΠΑ. Αυτές λοιπόν οι ρητορικές είναι Μπαράκ Ομπάμα 2004 Δημοκρατικό Συνέδριο. Αντιγραφή. Μπαράκ Ομπάμα 2004 Συνέδριο Δημοκρατικών. Υπάρχει. Μ' ακούς? Ναι, απλώς έχω μείνει λίγο, ξέρεις. Ναι, νόμιζα πως διακόπηκε η σύνδεσή μας. Όχι, μ' άφησες λίγο, ναι. Γιατί... Ναι, αυτός είναι και ο στόχος μου. Γι' αυτό και πάω σε θέματα τα οποία δεν είναι πουθενά. Αυτός είναι ο στόχος μου. Το δεύτερο είναι δημογραφική και ιδεολογική στόχευση. Ναι. Ο Μαμντανί είναι ιδανικό προϊόν για τη νέα γενιά δημοκρατικών. Αυτό που μου λέγεις προηγουμένως. Μπράβο, ναι. Νέος προοδευτικός πολυπολιτισμός. Γι' αυτό έρχονται σε κόντρα με την παλιά τάξη των Ρεπουμπλικανών και τον Ντόναλντ Τραμπ. Ναι. Είναι χάσμα γενιών πολιτικών πλέον. Ναι. Συμβολίζει τη συγχώνευση μειονοτήτων σε κοινό πολιτικό όραμα. Έχει έντονη αντιπολεμική, δεν ξέρω πώς θα ευνοήσει αυτό τα γεράκια, και αντινεοφιλελεύθερη. Και εσύ που είσαι, όπως είπες προηγουμένως, των οικονομικών, πώς θα ευνοήσει και αυτούς που είναι υπέρ των αγορών. Ρητορική. Με αντιπολεμική και αντινεοφιλελεύθερη ρητορική δεν θα προκόψεις. Εγώ ακούγοντας... Δηλαδή progressive wing. Ναι. Το progressive wing τύπου AOC και Ilhan Omar, πού θα φτάσει? Εγώ ακούγοντάς και... λοιπόν, ναι, για να ολοκληρώσουμε, έτσι. Ακούγοντάς ναι. Με αυτά που είπες, είναι βέβαιη η σύγκρουση με το βαθύ κράτος των ΗΠΑ. Είναι βέβαιη. Άρα δεν θα φτάσει. Είναι βέβαιη. Δεν μπορείς να πας τόσο κόντρα, καταρχήν στο οικονομικό μοντέλο που έχει επιβάλει το βαθύ κράτος δεκαετίες τώρα στις ΗΠΑ, έτσι, και σε μια μακροπρόθεσμη πολιτική άμυνας, στρατιωτική πολιτική και εξωτερική πολιτική, που το βαθύ κράτος την τρέχει επίσης δεκαετίες με εναλλαγές και προσαρμογές στις νέες πραγματικότητες. Εντάξει, αλλά η στόχη... Ο Μάλκομ Εξ που πήγε κόντρα, είδες ποιο ήταν το τέλος του? Ναι. Ναι, δεν λέμε το ίδιο, αλλά ναι. Δεν λέμε το ίδιο και για τον Μαμντανί. Δεν λέμε το ίδιο, απλά σου λέω ότι ο Μάλκομ Εξ είχε έρθει σε κόντρα όμως με το κράτος. Ναι, έχει έρθει σε κόντρα. Μεγάλη. Ο Μαμντανί λοιπόν που έρχεται σε κόντρα με το κράτος έχει αυτά τα αφηγήματα, έχει αυτά τα ιστορικά γεγονότα στο μυαλό του. Αλήθεια. Όπως ξεκίνησε λοιπόν και ας κάνουμε ένα παραλληλισμό λίγο, πώς να τον πω, σουρεαλιστικό. Ας βάλουμε τον Μαμντανί δίπλα στον Αλ Γκολάνι. Ο Αλ Γκολάνι είναι κοστούμαρισμένος και μπαίνει μέσα σε πολιτικά γραφεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Λευκού Οίκου. Μπράβο. Έμαθε. Τον έμαθα. Ο Μαμντανί λοιπόν θα μάθει και αυτός. Θα μάθει και αυτός. Λοιπόν, Χρήστο μου. Άσχετα το τι λέει τώρα. Γιατί η ομιλία του, κάτσε να σου πω για αυτό που είπες τελευταίο. Πολύ σύντομα όμως, πολύ σύντομα. Παρακαλώ, πρέπει να πάω σε διαφημιστικό διάλειμμα. Να αλλάξουμε τους κανόνες. Ναι. Εντάξει, να πάμε. Πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό. Όχι, πρέπει να σε κλείσω τους άλλους, γιατί πρέπει να πάω σε διαφημιστικό διάλειμμα. Εντάξει, ωραία. Νόμιζα ότι έχεις διαφημιστικό. Όχι, εντάξει, θα μιλήσουμε την επόμενη εβδομάδα. Κράτα, γιατί ο Μαμντανί θα μας δίνει πολλά. Κράτα. Εγώ χάρηκα που τα είπαμε. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είσαι καλά, Χριστό μου.